Χρόνο έχεις για βίντεο? Λοιπόν, Γεια σας μάγκες, εδώ με το φίλο μου. Και τώρα έχω κατεβάσει κάτι μαλακίες εδώ παιχνίδια. Είχα Flex Eating, αλλά κοιτάξτε λίγο, μέσα στο Flex Eating είχα πάει 4 level. Είχα πάει 58 και τώρα έχω ένα μαλάκα. Κοιτάξτε, Flex Eating. Εδώ, περιμένουμε. Και ένα λεπτάκι να δείτε ο μαλάκας πόσα level πήγα. 4 ρε, κοίτα. Για δείξτε τα παιδιά. Εδώ μάγκες, 4 level. Κοιτάξτε, φέτο κοντά. Α, και πρέπει για την Παρασκευή. 4 level. Αν το βλέπετε καλά, εδώ γράφει 4. Ναι. Αυτό. Είχε γίνει βλακία όμως. Καλή τύχη, όσοι παίζετε Flex Eating. Γράψτε μου από κάτω πώς θα κάνω hack και θα τα κερδίσει όλα. Να, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, πατήστε εδώ στο φίλο μου ένα like και κάντε εγγραφή για να τον υποστηρίξετε, επειδή αρχίζει YouTube. Και αυτά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.